Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα δούμε πώς μπορείτε να περάσετε τις γιορτές μόνοι σας με έναν θετικό και ευχάριστο τρόπο. Αρχικά πρέπει να πούμε ότι η μοναξιά δεν είναι απαραίτητα κάτι αρνητικό. Είναι μια ευκαιρία για να συνδεθείτε με τον εαυτό σας, να ανακαλύψετε νέες δραστηριότητες, αλλά και να σκεφτείτε για τη ζωή σας. Να κάτσετε να αναλύσετε δηλαδή τι είναι αυτό που σας αρέσει, τι είναι αυτό που δεν σας αρέσει, ποιες αλλαγές χρειάζονται να γίνουν και με ποιο τρόπο. Μια καλή ιδέα είναι να ασχοληθείτε με τα χόμπι σας. Αν για παράδειγμα σας αρέσει να διαβάζετε, διαλέξτε ένα βιβλίο που πάντα θέλατε να διαβάσετε. Αν σας αρέσει να μαγειρεύετε, δοκιμάστε μια νέα συνταγή. Όλοι μπορούμε να βρούμε δραστηριότητες που θα περάσουμε καλά, χωρίς να χρειάζεται η συμμετοχή και η παρουσία άλλων ατόμων. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να ασχοληθείτε με την άσκηση, τη γυμναστική του σώματός σας. Μπορείτε να πάτε μια βόλτα στη φύση ή να κάνετε γυμναστική ακόμα και στο σπίτι. Εκεί θα σας κάνει να νιώσετε πιο ζωντανοί και θα έχετε και ένα αίσθημα επιτυχίας ότι καταφέρετε να κάνετε κάτι χρήσιμο για τον εαυτό σας. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχάσετε την επικοινωνία με τα αγαπημένα σας άτομα. Μπορεί να είστε ένα άτομο που δυσκολεύεται στα κοινωνικά, να μην έχετε πολλούς φίλους, να μην έχετε κάποια σταθερή σχέση. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να θυμηθείτε άλλο συμμαθητή που ίσως μιλάγατε αρκετά, έναν συγγενή που όταν βρίσκεστε περνάτε ωραία. Μπορείτε να τον προσεγγίσετε μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Προσπαθήσετε να έρθετε πιο κοντά μαζί του. Δεν ανάγκη να προσπαθήσετε να γίνετε κολλητοί φίλοι αμέσως, να ξεκινήσετε με μικρά και σταθερά βήματα. Να πείτε κάποια βασικά πράγματα για τη ζωή σας. Να έχετε μια χαλαρή συζήτηση. Πολλές φορές μπορεί να νιώθετε ότι όλοι σας έχουν απορρίψει ή δεν σας σκέφτονται. Ωστόσο είναι σημαντικό να δείτε και εσείς τι μπορεί να κάνετε διαφορετικά, να έρθετε πιο κοντά με τα άλλα άτομα. Η μοναξιά δεν αρέσει σε κανέναν, ειδικά τις γιορτές, όταν γίνεται από ανάγκη, δηλαδή όταν δεν έρχεται άλλες διαθέσιμες επιλογές. Είναι καλό να θυμηθείτε ότι μπορεί η μοναξιά να γίνει μια καλή ευκαιρία για αυτογνωσία και ανάπτυξη. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο και ελπίζουμε να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά, παραμείνετε θετικοί και δημιουργικοί.